Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεό μου. Στο σημερινό βίντεο έχουμε unboxing. Έχουμε unboxing το Poco C65. Αυτό εδώ με τα 256 GB. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ, να δούμε περιμετρικά το κουτί του. Να πω ότι το πήρα στα 170, δεν είναι χορηγία, απλά ήθελα και το πήρα. Λοιπόν, και εδώ που λέει το Poco C65. Λοιπόν, και από εδώ θα ανοίξουμε τη συσκευασία μας, τη συσκευή μας. Ανοίγουμε προσεκτικά και με ευλάβεια, το τονίζω, και με ευλάβεια. Μεγάλη στιγμή αυτή. Άνοιγμα της ζελατίνας. Αφήνουμε στην άκρη τη ζελατίνα και να δούμε το κουτί, τη συσκευή μας. Ανοίγω το κουτί. Έλα. Δείτε. Αρκετά μεγάλο θα έλεγα. Η οθόνη του είναι στα 6,74. Αρκετά μεγάλο θα έλεγα. Και βαρύ, στιβαρό τηλέφωνο. Δεν το περίμενα. Ανοίγουμε τη προστατευτική ζελατίνα. Αφήνουμε λίγο το κινητό στην άκρη. Το βλέπετε. Το αφήνουμε λίγο στην άκρη. Να δούμε τι άλλο περιέχει η συσκευή. Το κουτί μάλιστα. Τώρα θα μπορέσω να το βγάλω. Λοιπόν, ας ελπίσουμε να έχει και θήκη. Πήρα μία εγώ βέβαια. Δεν έχει θήκη. Είναι μόνο εδώ τα φυλάδια και το πινάκι για τη SIM. Έχει και φορτιστή, μπράβο του, που είναι στα 18 νομίζω βατ, αν δεν κάνω λάθος. Κάτι τέτοιο είναι ο φορτιστής. Έχει και ζελατίνα, καλά θα το βγάλουμε σε λίγο, αργότερα. Και έχουμε και ένα καλώδιο που είναι σε αυτήν εδώ τη μορφή, το καλώδιο. USB Type-C, κάπως έτσι νομίζω. Λοιπόν, τα αφήνουμε και αυτό στην άκρη. Το κουτί δεν έχει τίποτα άλλο μέσα το κουτί. Τίποτα. Το κουτί το αφήνουμε στην άκρη. Στην άκρη. Τα βάλουμε πάλι μέσα. Αυτά. Γιατί τώρα δεν θα το έχω και από το προηγούμενο κινητό. Και θα πάμε να ανοίξουμε και αυτό. Μισό λεπτάκι. Να δούμε εδώ πέρα τα χαρακτηριστικά του. Κοιτάξτε τα μία κι εσείς. Το γράφει. Έχει επεξεργαστεί Helio G85. 50 MP η κάμερα. Η μία η κάμερα, η κύρια κάμερα είναι στα 50 MP. Οι άλλες είναι νομίζω 5 και 2 ή 2 και 2 και αυτή είναι στα 8 MP, αν θυμάμαι και καλά, συγχωρέστε με. Λοιπόν, η μπαταρία του είναι 5.000 mAh και υποστηρίζει γρήγορη φόρτιση. 18W fast charging, γρήγορη φόρτιση. Λοιπόν, και να βγάλουμε αυτό πίσω. Τα βγάζουμε, τα αφήνουμε στην άκρη. Λοιπόν, όμορφο τηλεφωνάκι, δεν μπορεί να πει κανείς. Να σας δείξω που πήρα και τη θικούλα αυτή εδώ.
Πήρα και αυτή τη θήκη. Θα την ανοίξουμε μετά, θα την βάλω εγώ. Λοιπόν, βγάζουμε και τη ζελατίνα μας. Wow, τέλεια. Βγάλαμε και τη ζελατίνα. Και να το δούμε και περιμετρικά το τηλέφωνο. Δεν θα κάνουμε τώρα κανένα review, γιατί πρέπει πρώτα να κάνουμε τον οδηγό εκκίνησης. Να το σετάρουμε. Από ό,τι βλέπω δεν έχει και τζαμάκι προστατευτικό, πρέπει να του βάλω. Και ναι, αυτά. Οκ. Αυτά παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Μην ξεχάσετε εγγραφούλα στο κανάλι, πατήστε και το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε για τα βίντεο που έρχονται και εμείς κλασικά θα τα πούμε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, φίλια πολλά και τα λέμε. Bye!